με φόντο τα όσα βιώνουν, κραυγή αγωνίας από τους κατοίκους των χωριών της Καλαμάτας. Εμείς, σαν επιτροπή, συντονιστική επιτροπή προέδρων τοπικών κοινοτήτων, ναι, προέδρων πολιτιστικών συλλόγων κλπ, θέλουμε να συμβάλλουμε στο έργο της αστυνομίας, της εισαγγελίας, δηλαδή εμείς συνεργασία επιζητούμε με απότερο σκοπό το αυτονόητο. Ναι. Τι είναι το αυτονόητο? Η ασφάλεια των κατοίκων της περιοχής. Το θέμα της πρώτης ηχηρής αντίδρασης με παράσταση διαμαρτυρίας στην αστυνομική διεύθυνση Μεσσηνίας και το δικαστικό Μέγαρο από περισσότερους από 100 κατοίκους των χωριών της περιφέρειας της Καλαμάτας τέθηκε επιτάπητο στο κεντρικό βελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Best. Σε πρώτη ανάγνωση ήταν θετικό αυτό το κλίμα το οποίο αντιμετωπίσαμε. Υπό την έννοια την εξής, ότι πήραμε τη διαβεβαίωση ότι και ο αστυνομικός διευθυντής αλλά και η εισαγγελέας Καλαμάτας, και αυτό μας ικανοποίησε ιδιαίτερα, ότι ήταν και είναι δεκτικοί στο να κατέβουν ακόμη και στο χώρο μας, δηλαδή στην περιοχή των τοπικών κοινοτήτων και συγκεκριμένα του Αριοχωρίου, στον χώρο που υπάρχει εκεί ένας πολύ αξιοπρεπής χώρος, να συμμετάσχουν σε μια ημερίδα, σε μια ενημέρωση που για εμάς δεν είναι κρίσιμο το γεγονός της ημερίδας αυτής καθεαυτής. Αλλά το γεγονός όμως ότι θα κατέβει προς τα κάτω ο αστυνομικός διευθυντής είτε και ο εισαγγελέας Καλαμάτας σηματοδοτεί κάτι, στέλνει μηνύματα τα οποία εμείς θέλουμε να σταλούν και να δοθούν προς κάθε κατεύθυνση και έπεται συνέχεια σε άλλους θεσμικούς φορείς. Οι πολίτες βιώνουν αυτήν την κατάσταση στην καθημερινότητά τους με πολλά περιστατικά πάντως να μην καταγγέλλονται. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε άδειλη εγκληματικότητα. Ξεκινούμε από αυτό. Δηλαδή ότι πολλά περιστατικά δεν καταγγέλλονται. Και δεν καταγγέλλονται γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Γιατί η αλήθεια είναι ότι το νομικό πλαίσιο τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει επί το επιοικέστερον. Η διαμαρτυρία αυτή δεν κατευθύνεται, δεν βάλει κατά της αστυνομίας ή των θεσμών ή της εισαγγελίας. Όχι, δεν βάλει σε αυτή την κατεύθυνση. Απευθύνεται και πιο πάνω. Πιστεύετε, και στις αρχές της πολιτικής, δηλαδή την πολιτική εξουσία, την κεντρική εξουσία, το κεντρικό κράτος, να αναλάβει πρωτοβουλίες. Εκεί θέλω να καταλήξω στο θέμα της πρόληψης. Ναι. Θα μπορούσε να κάνει ο κόσμος αυτός ο οποίος είναι αγανακτισμένος, ο κόσμος αυτός που βλέπουμε πίσω μας είναι αγανακτισμένος, ο κόσμος αυτός έχει απόλυτο δίκιο. Ναι. Μπαινοβγαίνει κάθε μέρα, φυλάει, δηλαδή θα γίνει και για ένα έγκλημα, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Εδώ κοιτάει, κλειδώνουν, αμπαρώνουν που παλιά κοιτάγαμε και αφήναν όλοι στα χωριά τα φάρασαν ανοιχτά. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχει ένα θέμα τέτοιο. Τη στιγμή που βλέπει ότι η αστυνομία, οι επιτυχίες της ελληνικής αστυνομίας είναι πολύ μεγάλες. Με την πρόσφατη αυτή που πιάσανε τους δολοφόνους με μια σφαίρα από ένα αγριογούρνο. Το είδαμε πολύ καλά. Άσχετα αν τον κοριό δεν μπορεί να τον βρουν ακόμα στη Μεσσηνία, αν υπήρξε κοριό ή όχι. Να κάνω μια παρένθεση τώρα στην Περιφερειακή Αρχή. Που αυτό αποτελεί και αυτό ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό. Πιάσανε τους ανθρώπους με τους δολοφόνους, με τα αγριογούρνα, όπως το κάνανε εκεί πέρα. Δείχνει την ικανότητα της ελληνικής αστυνομίας. Να είμαστε και δίκαιοι τώρα. Ναι. Η αστυνομία, σύμφωνα με τις πληροφορίες δικές μου, έχει εντείνει όμως και τις περιπολίες εκεί. Δεν θέλουμε να είμαστε άδικοι έναντι ουδήποτε. Πολύ δε περισσότερο όταν πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι βάζουν σε κίνδυνο τη σωματική τους ακεραιότητα, τη ζωή τους, μέσα από τις δράσεις της αστυνομίας. Θέλουμε να είμαστε ακριβοδίκαιοι. Θεωρούμε ότι προσπαθεί και επιτελεί το έργο της σε ένα βαθμό, απλά θεωρούμε ότι δεν είναι ικανοποιητικό το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι που οδηγήσε τους κατοίκους εκεί. Και οι κάτοικοι προσεγγίζουν το θέμα βιωματικά.